Δεν ήθελα να χάσουν. Ξέρεις όμως θρησκεία που πάει και ορθοδοξία. Ο φόβος και ο πόνος με έναν τρόπο στην ουσία. Θέλω ερωτήσεις και μοναμονία. Η μάνα των προσφύγων και του ελληνισμού. Το σύμβολο της πίστης και του ξεριζωμού. Η μάνα των προσφύγων, θεά της πίστης. Παλιά ιστορία τώρα είσαι αεξής. Η μάνα των προσφύγων και του ελληνισμού. Το σύμβολο της πίστης και του ξεριζωμού. Η μάνα των προσφύγων, θεά της πίστης. Παλιά ιστορία τώρα είσαι αεξής. Ο μαχητής στην κόκκινη γωνία που ανήκει και στην πολεμική αεροπορία, ευχαριστούμε πολύ, που μας προστατεύει, έχει 16 αγώνες, 10 νίκες, 3 νοκάουτ, είναι 25 χρονών και έναν από τους κορυφαίους την απόφασή τους. Ο μαχητής που θα φορέσει αυτό το μεγάλο Αλεξάνδρο στη μέση του είναι ο μαχητής της μπλε γωνίας.